Το ξεκίνημα έγινε αρχές του καλοκαιριού, αλλά όχι τόσο έντονο. Όσο περνούσε ο καιρός, άρχισε η λίμνη να κατεβαίνει, να φαίνονται, όπως βλέπετε και εσείς τώρα, τα κομμάτια γύρω-γύρω, δηλαδή στα βουνά, ξεχωρίζουν πώς κατεβαίνει μέρα με τη μέρα. Και τον τελευταίο 1,5 μήνα άρχισαν να φαίνονται τα πρώτα σπίτια από το χωριό Κάλιο. Είναι το χωριό που βυθίστηκε για να δημιουργηθεί αυτό το τεράστιο έργο, η τεχνική λίμνη του Μόρνου. Αυτό που με ανησυχεί πάρα πολύ είναι ότι εάν δεν έχουμε βροχές και χιόνια, η κατάσταση θα γίνει πιο δύσκολη. Η κατάσταση δημιουργήθηκε γιατί τα λιγοστά χιόνια, οι λιγοστές βροχές, αλλά και οι υψηλές θερμοκρασίες μας έφεραν σε αυτή την κατάσταση που είμαστε σήμερα. Εάν συνεχιστεί, το πρόβλημα θα είναι μεγαλύτερο. Τώρα παθιάζει δεν μου έρχεται καλά. Μια λίπα γεμάτη έλεγα ότι ήταν παραλία. Εντάξει, ωραία. Τώρα παθιάζει μια ξηραήλα. Αυτό που συμβαίνει σήμερα μπορεί να αλλάξει και να μας φέρει στα χρόνια του 1990 που να μπορούμε να περνάμε τη λίμνη απέναντι. Το πρόβλημα θα είναι τεράστιο αν φτάσουμε σε αυτή την κατάσταση. Άρα, όπως είπα και πριν, θα πρέπει οι δημότες, οι πολίτες να σεβαστούν αυτό το αγαθό και να το περιορίσουν μόνο για πολύ καλή χρήση. Άμα συνεχίσει θα φανεί το χωριό όλο. Μέχρι στον πάτο χωριό, η εκκλησία, το κάθε μέρος, που ήταν το σπίτι μας θα φανεί.